Αφήνουμε τώρα τις βουλευτικές εκλογές, μάλλον τις αυτοδιοικητικές εκλογές, για να πάμε στις βουλευτικές και να σας παρουσιάσουμε, κυρίες και κύριοι, ένα νέο κόμμα. Λέγεται το νέο πολιτικό κόμμα, έχει το όνομα Δραχμή Ελληνική Δημοκρατική Κίνηση 5 Αστέρων, και εις εκ των ιδρυτών είναι ο κύριος Θεόδωρος Κατσανέβας, με τον οποίο θα συνομιλήσουμε αμέσως μέσω Skype από το γραφείο του στην Αθήνα. Κύριε Κατσανέβα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα στη Θράκη, καλησπέρα στην Αλεξανδρούπολη, την αγαπημένη μου, που μεγάλωσα και πέρασα τα παιδικά μου χρόνια. Όμορφα παιδικά χρόνια. Και μακάρι να μπορούσα να τη δω τώρα. Εδώ είμαστε εμείς και είστε καλοδεχόμενος πάντοτε. Εδώ είστε δεν, και θα είστε είναι κάτι πάντοτε. Δύσκολο νομίζω, και οι μετακινήσεις σήμερα έχουν γίνει λίγο ευκολότερες. Τώρα, να πάμε στο κόμμα, στη Δραχμή των 5 Αστέρων. Δραχμή Ελληνική Δημοκρατική Κίνηση 5 Αστέρων, για να λέω με ακρίβεια τον τίτλο του κόμματος σας. Κύριε Κατσανέβα, μπορείτε να μείνετε στο Δραχμή σκέτο. Δραχμή. Ναι, αυτό τα λέει όλα. Οι πέντε βασικές. Τα λέει όλα και νομίζω ότι εσάς, ειδικά εκεί στην ακριτική Θράκη, θα πρέπει να σας να εννοεί και κάτι παραπάνω. Μιλάει για εθνική αξιοπρέπεια. Ναι, επιτρέψτε μου να πω λοιπόν τις πέντε βασικές θέσεις του κόμματός σας, που είναι η ανατροπή του μνημονίου, είναι, όπως είπατε και εσείς, υπονοήσατε μάλλον, η επιστροφή στη Δραχμή, η αυτοδύναμη ανάπτυξη, η εθνική αξιοπρέπεια και η κοινωνική δικαιοσύνη. Το πρωτότυπο, διότι νομίζω πως οι τελευταίες τρεις θέσεις είναι κάτι που γενικά αποδέχονται, ασχέτως τώρα το τι υλοποιούν ή όχι, οι περισσότεροι κομματικοί οργανισμοί στην χώρα μας. Δεν συμφωνώ. Γιατί? Συγγνώμη, σας διακόπτω. Παρακαλώ. Δεν μπορεί να το λένε στα λόγια. Ναι, αυτό είπα, αλλά κύριε Κατσανέβα. Ιδιαίτερα την εθνική αξιοπρέπεια και την κοινωνική δικαιοσύνη δεν την υλοποιούν στην πράξη. Στα λόγια ακούμε πάρα πολλά. Γιατί δεν μπορούν να το κάνουν, και να μπορεί να το λένε. Αλλά ποια εθνική αξιοπρέπεια με το ευρώ και το μνημόνιο, ποια κοινωνική αλληλεγγύη με το ευρώ και το μνημόνιο? Είναι αντιφατικές έννοιες. Καθότι ευρώ και μνημόνιο είναι σιαμαίοι αυτοκόλλητοι αδερφοί, κατά συνέπεια μηδενική εθνική αξιοπρέπεια, μια και είμαστε γονιπετοί επέτες στα δανεικά της κυρίας Μέρκελ και του κύριου Σόιμπλε. Και φυσικά, τι να πούμε για κοινωνική δικαιοσύνη, κοινωνική αλληλεγγύη, αφού η χώρα ζει μια απέραντη φτωχοποίηση που δεν έχει ζήσει ποτέ, ζώντας με τη Δραχμή 150-200 χρόνια στο παρελθόν. Κατά συνέπεια, εμείς είμαστε, και συγγνώμη, έτσι μπήκα λίγο διακόπτοντάς σας, το δικό μας το κόμμα δεν είναι σαν όλα τα άλλα που βλέπετε αυτή τη στιγμή φυτρώνουν σαν τα μανιτάρια. Ο κάθε ένας από τους πολιτικούς πολιτευτές θεωρεί το πρόσωπό του, τον εαυτό του, ως το κέντρο της πολιτικής σκηνής, το βάζει μπροστά και λέει ότι εγώ θα σώσω τη χώρα. Εμείς δεν λέμε κάτι τέτοιο. Εμείς προτείνουμε έναν δρόμο εφικτό, σοβαρό, συγκεκριμένο, με πρόγραμμα, για να ανατρέψουμε το επέσχυντο μνημόνιο. Και δεν το λέμε στα λόγια, το εννοούμε στην πράξη και θα το κάνουμε. Γιατί ο ελληνικός λαός έχει αρχίσει να καταλαβαίνει ότι οδεύουμε στο τελειωμό αυτής της χώρας. Η χώρα τελειώνει. Μάλιστα. Κύριε Κατσανέβα, ακούστε τον συνάδελφο τον Σταύρο τον Παπαδόπουλο τώρα. Κύριε Κατσανέβα, ωστόσο, όπως γνωρίζετε και από τις μετρήσεις που γίνονται μέχρι στιγμής, ο κόσμος λέει δεν θέλει το μνημόνιο, ωστόσο θέλει να παραμείνει στο ευρώ. Και εσείς έχετε ως κεντρικό στόχο, φαίνεται μέχρι τώρα μετρήσεις, φάνηκε και στο εκλογικό αποτέλεσμα, όπου ψήφισε η πλειοψηφία κόμματα τα οποία υποστήριξαν την παραμονή στο ευρώ. Σε αυτό συμφωνείτε προφανώς. Λέτε λοιπόν θέλετε ένα δημοψήφισμα για να επιστρέψει η χώρα μας στη Δραχμή. Είστε βέβαιος ότι το 50,01% των Ελλήνων θα ψηφίσει υπέρ της Δραχμής? Όχι μόνο είμαι βέβαιος, αλλά είμαι παραπάνω από βέβαιος ότι αν δοθεί ελάχιστα ισότιμη μεταχείριση από τα κατευθυνόμενα κεντρικά μέσα μαζικής αποπλάνησης του ελληνικού λαού, τότε νομίζω ότι ο ελληνικός λαός θα καταλάβει την κοροϊδία στην οποία υπόκεινται. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι τα επιχειρήματα που μπορούμε να πούμε, και σας ευχαριστώ καταρχήν που μου δίνετε την ευκαιρία, εσείς είσαστε έξω από το κέντρο και η περιφέρεια είναι πιο ελεύθερη τουλάχιστον στη διακίνηση των απόψεων. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι εδώ συντελείται μια ληστεία της χώρας μας, αλλά ταυτόχρονα και μια κοροϊδία του ελληνικού λαού, στον οποίο έχουν εμφυτεύσει το παράλογο ότι σήμερα ζούμε στον παράδεισο, ενώ με τη Δραχμή ζούσαμε στην κόλαση. Κάτι που είναι αυτονόητα το αντίθετο. Είναι ικανά αυτά τα κεντρικά μέσα μαζικής αποχάμωσης, με τον βομβαρδισμό που στοχεύουν
στο θυμικό του καθένα να μετατρέψουν το αυτονόητο, δηλαδή τη μέρα να την πουν νύχτα και τη νύχτα μέρα. Πρέπει να σας πω ότι αυτή η τρομοκρατία ενάντια στην επιστροφή στην δραχμή έχει αρχίσει να γίνεται πολύ φτηνή, να φθήρεται συνέχεια, με αποτέλεσμα οι τελευταίες δημοσκοπήσεις του κατεστημένου, του κεντρικού κατεστημένου, που είναι, δημοσιεύονται στις κεντρικές εφημερίδες, αυτές οι ίδιες που ανέφερα προλίγου, αναγάγουν το ποσοστό των επιθυμώντων επιτέλους να επιστρέψουμε στο εθνικό μας νόμισμα σε επίπεδα της τάξης του 45%. Και ξαναλέω, με φήμωση αυτής της άποψης. Εάν αυτή η άποψη. Λέτε δηλαδή πως το ποσοστό είναι μεγαλύτερο και το παρουσιάζουν σε σμίκρυνση ή περιορισμό. Να περάσει στον ελληνικό λαό. Μάλιστα. Είμαι βέβαιος, γι' αυτό σας είπα, μιλάω με βεβαιότητα. Μάλιστα. Είμαι βέβαιος ότι ο ελληνικός λαός θα καταλάβει το αυτό. Κύριε Κατσανέβα, επειδή μας πιέζει λίγο χρόνο, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Διαπιστώνω. Να κάνουμε μια συζήτηση για τα υπέρ και τα κατά. Ναι. Για να καταλάβει ο κόσμος. Κύριε Κατσανέβα, μας ακούτε? Είναι κακή η σύνδεση με τον. Μέσω Skype. Ναι, παρακαλώ. Υπάρχει μια τεχνική δυσκολία στην επικοινωνία μας με τον κύριο Κατσανέβα. Θέλω να πιστεύω. Με το θέμα αυτό έχουμε μελετήσει βαθύτερα. Να ακούμε καλύτερα. Την όλη υπόθεση και ξέρουμε τι λέμε. Βεβαίως παρακολουθούμε και την διεθνή οικονομική σκέψη. Σας πληροφορώ ότι η μεγαλύτερη γκουρού της παγκόσμιας οικονομίας, με επικεφαλής τον μέγιστο Πολ Κρούγκμαν, τον Βέρνερ Ζιν, τον Ζακ Σαπίρ, Κένεθ Ρογκόφ, μια σειρά πλειάδα από μεγάλων οικονομολόγων διεθνών, υποστηρίζει αυτή την άποψη. Αντίθετα, η άποψη περί ουολόγος, δηλαδή της παραμονής στο ευρώ, εξασθενεί και δεν γνωρίζω σημαντικούς οικονομολόγους, αφήστε τους τραπεζίτες, εκτός ίσως από έναν-δύο, οι οποίοι και αυτοί έχουν γυρίσει τελευταία, οι οποίοι να υποστηρίζουν ότι παραμένοντας στο φοβερό ευρώ, η Ελλάδα έχει κάποια ελπίδα. Κύριε Κατσανέβα, δώστε μου σας παρακαλώ μια συγκεκριμένη απάντηση επί ενός ερωτήματος που θα ήθελα να υποβάλω. Διαβάζω για το κόμμα σας, για την Δραχμή, ότι έχετε καταστρώσει συγκροτημένο σχέδιο συντεταγμένης εξόδου της χώρας από την Ευρωζώνη. Αυτό το συντεταγμένο, σας παρακαλώ, από ποιες πολιτικές κινήσεις θα οριστεί αμέσως μετά την απόφαση θεωρητικά του ελληνικού λαού να σας εμπιστευτεί? Κύριε Αποστολίδη, με εσάς μιλάω, υποθέτω. Παρακαλώ. Έτσι, και με τον κύριο Παπαδόπουλο. Ναι. Ναι, βεβαίως. Όλα αυτά έχουν κατατεθεί σε μελέτες 700 σελίδων και έχουν συμπυκνωθεί σε ένα βιβλίο εγχειρίδιο, επιτρέψτε μου να το πω, που έχει εκδοθεί από τις εκδόσεις Λιβάνη, είναι στη διάθεση των αγνωστών, ένα μικρό, εύχριστο και εύληπτο βιβλίο. Λέγεται «Η απομυθοποίηση του ευρώ», όπου απαντώνται όλες οι ερωτήσεις, οι τρομοκρατικές ερωτήσεις που εξαπολύει καθημερινά το κατεστημένο, και αναλύεται και το σχέδιο, το πρόγραμμα με το οποίο μπορούμε να περάσουμε σε αυτή την συντεταγμένη έξοδο, το οποίο πρόγραμμα βεβαίως υπάρχει και στην ιδρυτική διακήρυξη του κόμματος Δραχμή. Και κάνω έκκληση στους ακροατές σας να απευθυνθούν και στο τηλέφωνο 210-5200-245 στην Αθήνα για να επικοινωνήσουν μαζί μας ή να δουν την... Κύριε Κατσανέβα, σας παρακαλώ, πάμε λίγο συντομότερα στα στοιχεία που ορίζουν την πολιτική που θα ακολουθήσετε. Αυτή την διακήρυξη, ώστε να δουν μέσα από αυτή τη διακήρυξη και με τα υπόλοιπα που έχουμε προτείνει όλες αυτές τις προτάσεις που κάνουμε. Μπορείτε να μας δώσετε 2-3 στοιχεία επ' αυτού? Δεν ξέρω, με ακούτε ή... Μάλλον εσείς δεν με ακούτε. Μπορείτε να μας δώσετε 2-3 στοιχεία επ' αυτού, κύριε Κατσανέβα? Βεβαίως, ευχαρίστω. Παρακαλώ. Καταρχήν, εμείς εισηγούμαστε την επιστροφή στη Δραχμή με υποτίμηση του νομίσματός μας έναντι του ευρώ της τάξης του 50%, με επιμήκυση του χρόνου αποπληρωμής του υπολείπου, μάλλον κούρεμα του χρέους σε επίπεδο της τάξης του 50% με 70% και επιμήκυση του χρόνου αποπληρωμής και περίοδο χάριτος της τάξης των 2 ετών. Πιστεύω ότι αυτό είναι μια λογική πρόταση που μπορούμε να κάτσουμε στο τραπέζι με τους εταίρους, αν μπορούμε να τους πούμε εταίρους, και να τους το προτείνουμε. Η εναλλακτική λύση είναι το «ου καν λάβεις παρά του μη έχοντος». Θα μου πείτε ότι αυτό μπορεί να εμβάλλει τη χώρα σε κινδύνους γεωστρατηγικής ανισορροπίας. Θα απαντήσω ότι η χώρα αυτή
μπορεί να αναζητήσει συμμάχους πέρα από ιδεολειψίες σε όλα τα πλάτη και μήκη της γης, και αυτή τη στιγμή, όσο και αυτό φέρεται παράξενο, υπάρχουν κάποιες δυνατότητες να βρούμε συμμάχους έξω από τον κύριο Σόιμπλε και την κυρία Μέρκελ, οι οποίοι αναδεικνύονται σαν ως οι εκτελεστές της σύγχρονης Ελλάδας. Έχετε κάποιες υπόψεις σας? Κατά συνέπεια λοιπόν, όπως έγινε και με τη Γερμανία το 1953, που της χαρίστηκε το μεγαλύτερο μέρος του χρέους που είχε σωρεύσει μετά από τα εγκλήματα που διέπραξε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, σήμερα εμείς πρέπει να διαπραγματευτούμε και να μιλήσουμε με τη γλώσσα της λογικής. Κύριε Γιατί Κατσανέμα, αυτό το χρέος που έχει σωρευτεί σήμερα, φυσικά κανένας κανονικός λογικός άνθρωπος δεν μπορεί να πιστέψει ποτέ ότι θα μπορέσουμε να το πληρώσουμε. Κύριε Κατσανέμα, αλλά τι γίνεται? Παίρνουμε δανεικά για να πληρώσουμε τα προηγούμενα χρέη. Ένα σχόλιο σας, κύριε Κατσανέβα, ως ιδρυτικός στέλεχος του ΠΑΣΟΚ, πώς νιώθετε σήμερα που το ΠΑΣΟΚ, υπό τον Ευάγγελο Βενιζέλο, βρίσκεται στο 3-4% όσο δείχνουν μετρήσεις? Θλίβομαι βαθύτατα, γιατί είμαι παιδί του ΠΑΣΟΚ, προέρχομαι από αυτόν τον χώρο, σε εποχές που προσφέραμε, νομίζω ο χώρος αυτός προσέφερε στον τόπο, έχει κάνει και λάθη ασφαλώς. Θλίβομαι βαθύτατα και εκείνο που θέλω να πω είναι ότι το ΠΑΣΟΚ αυτό είναι μόνο ψευδεπίγραφο ΠΑΣΟΚ. Δυστυχώς, το λέω με πολύ βαθιά πίκρα, γιατί μεγάλωσα μέσα από αυτό το χώρο, και γι' αυτό κάνω και έκκληση σε όλα τα καλά παιδιά του ΠΑΣΟΚ να το καταλάβουν και να αναζητήσουν καινούριους δρόμους που εκφράζουν την πραγματική εθνική αξιοπρέπεια όπως την πιστεύαμε και την υποστηρίζαμε στο παρελθόν. Και το τονίζω ότι ιδιαίτερα η ακριτική Θράκη, η περιοχή που φυλάει Θερμοπύλες, νομίζω σε αυτό το μέτωπο οφείλει να πρωτοστατήσει. Μάλιστα. Τώρα θα ήθελα πάρα πολύ να μου απαντήσετε στο ερώτημα ποια είναι τα κακά παιδιά του ΠΑΣΟΚ, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Κατσανέβα. Είναι και κακή η επικοινωνία μας μέσω Skype. Λυπάμαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρε το αστικό! Τώρα έχεις πολλούς λόγους να πάρεις το αστικό. Μετακινήσου οικονομικά και με τακτικά δρομολόγια, αξιοποιώντας τις νέες προσφορές. Νέες δεσμίδες των 11 εισιτηρίων στην τιμή των 10. Κάρτες απεριορίστων διαδρομών για την Α ζώνη 35 ευρώ, Β ζώνη 45 ευρώ και Γ ζώνη στην τιμή των 60 ευρώ. Είσαι ανεργός, είσαι νέος κάτω των 22 ετών. Πάρε το αστικό και κέρδισε 20% έκπτωση σε όλες τις κάρτες των απεριορίστων διαδρομών σε όλες τις ζώνες. Γρήγορες, τακτικές, ασφαλείς αλλά κυρίως οικονομικές μετακινήσεις με το αστικό κτέλ Αλεξανδρούπολης. Τι περιμένεις? Πάρε το αστικό! Τώρα και με νέα δρομολόγια από και προς αεροδρόμιο. Πληροφορίες στο 25510-288-44. 1-1 δώρο. Ανακαλύψτε στα Honda Center τις μεγαλύτερες προσφορές στα είδη καθημερινής περιποίησης. 1-1 δώρο και πολλές προσφορές. Κάθε μέρα προσφορές στα Honda Center. Honda Center. Υπέροχο ταξίδι ομορφιάς. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, σε ένα θέμα εξαιρετικά σημαντικό για τον πολιτισμό μας, την παιδεία μας, αλλά και για την ποιότητα της ζωής μας. Δεν έχω χρήματα, δεν μπορώ, αλλά μπορώ να δέρνω. Αυτός είναι ο τίτλος, έτσι τιτλοφορείται τουλάχιστον, η νέα δειγματοληπτική έρευνα που διενεργήθηκε από την Εταιρεία Μελέτης Ανθρώπινης Σεξουαλικότητας και το Ανδρολογικό Ινστιτούτο. Για να το συζητήσουμε αυτό, έχουμε μαζί μας την κοινωνική λειτουργό, την κυρία Ελένη Σκεούση.